Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox και θα δούμε τώρα τι παιχνίδι. Λοιπόν, αυτά τα έχω ξαναπαίξει και σε ένα άλλο παιχνίδι. Όχι, αυτά τα έχω ξαναπαίξει σε ένα άλλο βίντεο, αλλά δεν μπορούμε τελικά να το τερματίσουμε με την αδερφή μου. Το είχαμε τερματίσει μία μέρα χωρίς να βγάζω βίντεο και ακόμα λέω ότι χαζομάρα είχα κάνει και δεν έβγαζα βίντεο για να σας δείξω που είναι οι κλειδαριές και τέτοια. Λοιπόν, θα παίξουμε. Στείλε brain. Το μεταξύ ο Πανόη που είπε ότι θα βάλει το Roblox Kids, Roblox Select και Roblox κανονικό, τα βάλε όντως. Το Roblox τα βάλε όντως. Αυτοί που είναι στο Roblox Kids δεν μπορούν να με παίξουν το Monster Mystery 2 του λέγεται, τώρα δεν θυμάμαι καλά. Γιατί να το κάνει αυτό το Roblox. Ξανέβαλε καλά το chat και τώρα το ξανάβαλε και έκανε αυτή τη χαζομάρα. Το μεταξύ λέτε τώρα για τον Σάμ να μιλήσουμε, επειδή τώρα έκανε κάτι. Ο τέτοιος ο Γκάνεζαρ έχει πάει αυτό το base και αυτό το base νομίζω και κάτι άλλο που ήταν στο shop και ο Σάμι έβαλε πίσω, έβαλε αυτό το πέρα το καινούργιο το μαύρο. Εγώ έχω 0 στα 463 γιατί δεν ασχολούμαι εγώ με το base. Εδώ Cyber έχω 26 από τα 278. Στο Divine έχω 20 από τα 210. Στο Cyber το έχω 25 από τα 176. Στα Radioactive έχω 30 από τα 197. Θα γίνει Young έχω 13 από τα 150. Στο Galaxy έχω 20 από τα 123. Στο Lava έχω 3 από τα 82. Και στο Candy έχω 4 από τα 62. Τα πιο λίγα που μπορείς να μαζέψεις να κάνεις το base του είναι το Candy. Λέτε να μην έχει strawberry. Δεν έχει strawberry, έχει μόνο ένα καραμέλ του μαντούντον. Τρέχει κανέναν λάπα. Ένα ακόμα 5 βίλια. Το Galaxy στο νομίζω αυτό θα έχουν. Ναι. Ένα strawberry έχουν. Δεν έχουν βάλει τέτοιο Αντώνιο. Το Αντώνιο αφού δεν έχει βγει από το παιχνίδι. Αυτό το Αντώνιο έχει βγει από το παιχνίδι. Και στα normal άμα κοιτάξω το Αντώνιο έχει βγει. Να δεν υπάρχει το Αντώνιο ρε μπρο. Άρα μόνο Galaxy Αντώνιο μπορείς να πάρεις.
Αντώνιο 875 million. Αλεφάντο Φρίγκο τώρα θα έχει. Άντε να το γράψω. Έλα. Δεν θα έχει. Μόνο το Strawberry Elephant που με εμφανίζει. Κάτσε. Τα Radioactive έχουν Strawberry. Όχι. Δεν έχουν τα Galaxy. Μπρο, θέλω να πάρω στο ένα base. Άμα θέλετε να μου στείλετε ή να μου δώσετε κανένα base καμιά μέρα που θα παίζω. Με λένε... Έτσι αυτό θέλω να γράψετε. Λοιπόν, περιμένετε. Μπορούμε να τα βάλουμε όλα ρε παιδιά. Όλο το brain να το θέλει. Τα base χρειάζεται να τα φτιάξω όπως εδώ πέρα. Μόνο νουβίνι πίτσα δεν θέλω. Αυτό εδώ πέρα το νουβίνι το θέλω. Εντάξει παιδί. Δεν το έχω πάρα πολύ. Μετά έχω βάλει μόνο οι friends μου να μπορούν. Και παιδιά, να χασέξω και το base μου και να τελειώσω. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω γιατί το κρατάω, απλά βγάζει λεφτά και αυτό. Και αυτό είναι brain του που βγάζει λεφτά. Φυσικά 450 κάπαγιο. Τρίπι. Tripito, Ralerito, 6-7, Chiclateira, Bicicleteira, Tripito, Tralalerito, 2,6 million, 6-7, 7,5 Chiclateira. Ciclaterina, Bicicleterina, 44 million. Las cucarachas Diamond Secret 1,8 million. Αυτά εδώ πέρα τα έχω για duels, μην με κορυδέψετε για duels που μου βάζουν χαζά πράγματα. Και πάνω δεν έχω τίποτα, μου θέλετε εδώ. Δώστε μου και πράγματα. Κάνα τέτοια μου έχετε κανένα. Δεν πρέπει να το έχω βάλει, έχω να περνάω. Έχω βάλει αυτά εδώ πέρα, άμα θέλετε δώστε μου κάνα τέτοιο, γιατί κάνα secret, όλα τα secret. Όλα τα εγώ τα θέλω όλα τα secret, τα παιδιά όμως. Secret και OG. Όλα τα θέλω. Τα βάζω τώρα αυτά που θέλω για να
για να μην μπορούν να μου δώσουν άλλα πράγματα. Παιδιά, εδώ πέρα πάμε. Κάνουμε. Γκουάτ. Είναι τότε που είχε σπονάρει και τον μπρουνί του Μαρσίτο. Τα λιώνουμε. Βάζουμε τώρα έτσι. Λιώνουμε. Τώρα σε όλα τα secret μπορείτε να μου τα δώσετε. Μου ξεφύγει ένα secret. Μου ξεφύγει ένα secret. Το πίσω secret. Εδώ πέρα. Τώρα μπορείτε να μου δώσετε πράγματα. Τώρα θα σας δείξω το όνομά μου. Πάμε, μπαίνουμε εδώ πέρα. Αυτό γράφω να το δείτε. Τσίκος. 94,8. Αυτό ήταν. Τσίκος 94,8 είναι τέλος πάντων. Αυτό θα γράψετε, μπορεί να με λένε Μανελάκι 12-18. Αλλά εσείς θα γράψετε 294,8. Λέει Airsoft και δεν ξέρετε, θα διάλαξε το email το τέτοιο και έβαλε το views το trade machine από εκεί που ήταν και έβαλε και το βάλε μαζί με τα duels εδώ πέρα. Εδώ. Ναι. Ο Σάμι λέει στο admin abuse τις κωδικούς θα λέει να βάζουμε θικολάκι black. Θέλω να το κάνω overfarm. Θα ξανανοίξω βίντεο σε 10 λεπτά για να ανοίξουμε μαζί το like block. Θα βγάλω ένα short. Και για τώρα όμως, για αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας!